Κανείς δεν πρέπει να φύγετε τέτοιες μέρες, απλά πρέπει να σατυρίζετε και να καυτηριάζετε η επικαιρότητα, έτσι όπως αξίζει να γίνεται δηλαδή. Να βλέπουμε και τον παλμό των γεγονότων και των ημερών που διανύουμε. Πρέγκο, φίλε, πρέγκο. Δώστε τον πιτσιρικά, καλά. Θα τα δώσω λίγο, Σιγά, σιγά, κολλήσαμε πότε. Κέφι ζωή καρναβάλι είναι το σύνθημα των φετινών εκδηλώσεων για το Ρεθυμιώτικο καρναβάλι του 1993. Περάσει πάρα πολύ στον κόσμο, το βλέπετε εξάλλου. Που ειλικρινά προσπαθώ για να μιλήσω μέσα από όλο αυτό το συνοστισμό. Όλοι θέλουν να είναι στην πρώτη γραμμή, να δουν την καλύτερη φάση, να κόψουν την καλύτερη εικόνα. Υπάρχουν άνθρωποι που αυτή τη στιγμή είναι στα σπίτια τους στο Ρέθυμνο, αποκλείεται. Το άρμα του καμπαρέ, οι άλλοι, με όμικρον γιώτα βέβαια. Έτσι, μπράβο, έτσι Ο κόσμος χορεύει δεξιά και αριστερά. Έχει πιάσει το... Yeah.